Γεια σας παιδιά, είμαι ο Γιάννης Τσέρος από τον John Pro Gamer. Happy Wheels Part 4. Θα παίξουμε Browse Levels. Αλλά τι Browse Levels? Θα παίξουμε Spikefall. Τα Spikefall, όπως ξέρουμε όλοι, είναι πολύ ωραία. Και πάμε να παίξουμε μερικά. Θα παίξουμε το Spikefall με το χρήστη Lavalamb Wiz. Ωραίο όνομα. Καλό. Ωραία. Spikefall. Αρχίζουμε. Οκ. Καλά μέχρι τώρα. Ναι, νικήσαμε. Μπράβο μας. Πάμε να παίξουμε ένα άλλο. Spikefall συγγνώμη, Paul Lollipop. Χρήστης Paul Lollipop. Λοιπόν, για να δούμε. Νομίζω πήρα τη σωστή φορά. Όχι, δεν πήρα τη σωστή φορά. Ας κάνουμε ένα restart. Τώρα νομίζω πήρα τη σωστή φορά. Αν είναι μεγάλο το Spikefall, όχι, δεν την πήρα στη σωστή πάλι. Ξανά. Για να δούμε αυτή τη φορά. Όχι, τώρα πήραμε χάλια. Ας πάμε σε ένα άλλο Spikefall. Ας πάμε εδώ. Από το χρήστη S1T1E1P1H1. Ναι, είναι ψευδόνυμο. Αλλά για να δούμε. Διαλέγουμε. Καλά, εντάξει. Στα Spikefall είναι αυτός ο καλύτερος. Για να δούμε αν πήραμε καλή φορά. Ναι, νομίζω ναι. Ναι, τερματίσαμε. Ωραία, πάμε σε ένα άλλο Spikefall. Από τον χρήστη YOLOLU21. Spikefall δεν είπαμε? Κάτι έχει κάνει παράξενο. Τι έγινε τώρα? Ίσως νομίζω, ξέρω. Πρέπει να πας εδώ. Αλλά πιο πίσω. Μα έλα τώρα. Ας κάνουμε πίσω βήματα. Ακόμα να μπω. Όχι, ναι. Δεν τα καταφέρουμε σε αυτό το Spikefall επειδή είναι λίγο παράξενο. Πάμε τώρα στο μενού. Να μπούμε στο Spikefall από το χρήστη CoolBigPLG. Λοιπόν, για να δούμε, αυτό το Spikefall είναι κανονικό. Ναι. No. Καλά τα πήγαμε. Ξανά. Τουλάχιστον σε αυτό καταφέραμε να περάσουμε. Restart level. CoolBigPLG. Happy Wheels try again, noob. Ξανά.
Μόνο noob, παιδιά. Οκ. Πάμε τώρα ένα άλλο Spikefall. Αυτό Spikefall of Ocean, κάπως έτσι. Ωραία. Noob, make good, really good, best. Oh, best. Παραλίγο στο τερματισμό. Παραλίγο να τερματίσουμε. Πήγα μέχρι το best. Try again. Λοιπόν, noob, mid, really good, expert. Πάλι στο best, στο ίδιο σημείο. Πω. Λοιπόν, noob, make good, really good, expert, best. Πάλι στο ίδιο σημείο. Τι γίνεται? Το σκουτεράκι τερμάτισε και πήγε κάτω. Ξανά. Σπάρω λιγότερη φόρα μάλλον. Noob, make good, really good, expert. Πάλι best το ίδιο πάντα. Δεν μας θέλει, παιδιά. Ας πάμε σε ένα άλλο Spikefall. Spikefall of Death. This is so hard. Πολύ δύσκολο. Για να δούμε τι λέμε. Αν είναι αλήθεια αυτό που λέει. Παιδιά, τι έγινε? Ναι, κάτι... Ναι, very good. Για να δούμε ξανά. Τι γίνεται? Α, τώρα κατάλαβα. Έχει κάτι σαν σφεντό που σε εκτοξεύει, άρα πρέπει να το πηδήξω. Να το. Ωραία. Περάσαμε το πρώτο. Βέλη, πολλά βέλη. Oh, very good. Να δούμε σε ποιο επίπεδο φτάσαμε. Θα μας δείξει. Να μας δείξει. Very good μάλλον. Όπα, θα νικήσουμε. Ναι. Όχι, μας έπιασε. Όχι, δεν μας έπιασε το βέλος. Epic boss. Good. Ναι, νομίζω εκεί τελείωσε. Πολύ καλά πάντως. Για πάμε τώρα σε ένα άλλο level. Spikefall. Έχει και θαυμαστικά, άρα μας τραβάει. Λοιπόν, για να το δούμε κι αυτό. Θα είναι η τελευταία πίστα που θα παίξουμε για αυτό το part. Ναι. Ας το ξαναπαίξουμε. Τελευταία φορά. Ναι, οκ. Λοιπόν, κάποια τεχνικά προβληματάκια αντιμετωπίζει ο υπολογιστής. Έλα. Οκ. Και κάπου εδώ ολοκληρώνεται και το part 4. Σας παρακαλώ πολύ, αν μπορείτε κάντε subscribe, είναι τα χρειάζομαι ειλικρινά. Like σίγουρα και subscribe. Και γράψτε στα σχόλια ό,τι άλλο παιχνίδι θέλετε να παίξετε. Μέχρι το επόμενο part.